Το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο για τη Μεσόγειο, γνωστό και ως ΜΕΝΤΑΚ, απαρτίζεται από πολυάριθμους ενδιαφερόμενους φορείς και έχει στόχο τη σύνταξη γνωμοδοτήσεων που αφορούν τη διαχείριση της αλληλείας και τις κοινωνικο-οικονομικές της πτυχές. Οι εν λόγω γνωμοδοτήσεις βασίζονται στις πλέον επικαιροποιημένες διαθέσιμες πληροφορίες και αποστέλλονται στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στις αρμόδιες διοικήσεις των κρατών μελών της Μεσογείου. Το ΜΕΝΤΑΚ ιδρύθηκε το 2010 και επιδιώκει στόχους γενικού ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος στον τομέα της αλληλείας. Συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έχει την έδρα του στη Ρώμη. Η αποκοινού διαχείριση είναι η βάση της λειτουργίας του ΜΕΝΤΑΚ. Κάθε μέλος προσφέρει την εμπειρία και τις γνώσεις του προκειμένου να συμβάλλει επικοδομητικά στην επίτευξη των στόχων της κοινής αλλιευτικής πολιτικής. Το έργο του ΜΕΝΤΑΚ επικεντρώνεται στις ευρωπαϊκές περιοχές της Μεσογείου θάλασσας με ιδιαίτερη έμφαση στη βιώσιμη διαχείριση του θαλάσσιου χώρου και στη διατήρηση της αλληλείας. Το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο ΜΕΝΤΑΚ συντονίζεται από έναν πρόεδρο και 5 αντιπροέδρους που εκπροσωπούν τους ενδιαφερόμενους κλάδους των μεσογειακών κρατών μελών και έχει τετραετή εντολή. Η γραμματεία του απαρτίζεται από τον εκτελεστικό γραμματέα και από 2 εκτελεστικούς βοηθούς. Επαγγελματίες αλληλείς και άλλες ομάδες συμφερόντων που είναι μέλη του ΜΕΝΤΑΚ συμβάλλουν στην υλοποίηση ενός ετήσιου προγράμματος εργασίας που εστιάζει στην επίτευξη διαχειριστικών αποφάσεων σε θέματα που απασχολούν τον κλάδο αλληλείας. Το πρόγραμμα εργασίας διεκπεραιώνεται από 5 ομάδες εργασίας και από 5 focus groups. Το κάθε ένα από αυτά ασχολείται με μία συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή ή ένα θέμα σχετικό με τον κλάδο. Τα διαφορετικά στάδια εφαρμογής του προγράμματος αυτού περιλαμβάνουν την πληροφόρηση, τη συζήτηση και την ανάλυση, τη συγκέντρωση παρεμβάσεων και την κοινοποίηση προτάσεων γνωμοδότησης. Η στρατηγική του ΜΕΝΤΑΚ ακολουθεί την προσέγγιση bottom-up. Βασίζεται δηλαδή στην επικοδομητική συμμετοχή των ενδιαφερομένων μερών του, που με αυτόν τον τρόπο κάνουν τη φωνή τους να ακουστεί στους ευρωπαϊκούς και διεθνείς φορείς διαχείρισης όπως η ΦΑΟ, η ΓΕΑΜ και το ICAT. Αφού διατυπωθούν οι προτάσεις γνωμοδότησης, υποβάλλονται στην Εκτελεστική Επιτροπή που αποτελείται από 25 μέλη. Το 60% των μελών εκπροσωπεί τον επαγγελματικό κλάδο και τα συνδικάτα, ενώ το 40% εκπροσωπεί άλλες ομάδες συμφερόντων. Από κοινού και σύμφωνα με την εντολή που τους έχει δοθεί, τα μέλη θα πρέπει να επανεξετάσουν τις γνωμοδοτήσεις, οι οποίες κατόπιν διαβούλευσης εγκρίνονται ή τροποποιούνται. Οι γνωμοδοτήσεις που έχουν διατυπωθεί από το ΜΕΝΤΑΚ εγκρίνονται με συνένεση, ενώ αν κριθεί απαραίτητο γίνεται αναφορά στις απόψεις της μειοψηφίας. Η Γενική Συνέλευση συνεδριάζει προκειμένου να εγκρίνει τον ετήσιο προϋπολογισμό καθώς και την τελική έκθεση πεπραγμένων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τα κράτη-μέλη οφείλουν να διαβουλεύονται με το ΜΕΝΤΑΚ και να λαμβάνουν υπόψη τους τις γνωμοδοτήσεις που έχουν εγκριθεί από την Εκτελεστική Επιτροπή του, προκειμένου να εφαρμοστεί με τον αποτελεσματικότερο τρόπο η κοινή αλλιευτική πολιτική. Οι δραστηριότητες του ΜΕΝΤΑΚ εποπτεύονται σε 5ετή βάση από μια ανεξάρτητη επιτροπή αξιολόγησης. Στόχος είναι η υποβολή μιας έκθεσης, η οποία κοινοποιείται ώστε να διασφαλιστεί η διαφάνεια των δραστηριοτήτων του Γνωμοδοτικού Συμβουλίου. Σκοπός της έκθεσης είναι η αξιολόγηση των αποτελεσμάτων και η διευκόλυνση πιθανών βελτιώσεων. Στη συνέχεια, ορίζεται ένα πρόγραμμα εργασίας για τα επόμενα χρόνια, σύμφωνα με την κοινή μεθοδολογία λήψης αποφάσεων, που είναι η θεμελιώδης αρχή που διέπει τη λειτουργία του ΜΕΝΤΑΚ και των μελών του.